Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα κλασικό παράδειγμα το οποίο έχει να κάνει με spam email. Εδώ βλέπουμε ότι μας έχει έρθει ένα email, υποτίθεται από το eGov, το οποίο είναι για την επιστροφή φόρου. Όπως λέω, η επιστροφή φόρου είναι έτοιμη για ίσπραξη. Πώς μπορούμε να δούμε αν αυτό το email είναι σωστό ή όχι? Καταρχήν, έχω βγάλει ένα screenshot εδώ, το οποίο έχω σημειώσει κάποια πραγματάκια. Το πρώτο είναι ότι εδώ πάνω η διεύθυνση δεν έχει καμία σχέση με το eGov, έτσι. Μπορεί να λέει eGov.gr, αλλά όπως βλέπετε η διεύθυνση είναι Λουκ, Παπάκι, Τανζανία κτλ. Το δεύτερο είναι ότι στο link εδώ, το οποίο έχει, που εδώ είναι το νόημα, ότι αν το πατήσουμε μπορεί να γίνουν σημεία και τέρατα. Στο link αυτό εδώ, αν θα πάτε εδώ κάτω, την ώρα που βάλετε τον cursor επάνω χωρίς να το πατήσετε, εδώ κάτω βγάζει ένα R20, ένα τεράστιο link, το οποίο φυσικά δεν οδηγεί σε καμία από τις σελίδες οι οποίες έχουν να κάνουν με το eGov. Και φυσικά σε καμία περίπτωση η εφορία δεν θα έστελνε πατήστε εδώ να κάνετε κάτι, απλά θα σας παρότρινε να πάτε στη σελίδα τους, να μπείτε στο λογαριασμό σας για να κάνετε όποιες διαδικασίες να κάνετε. Επομένως, ένα πολύ βασικό που πρέπει να δούμε είναι ότι το email δεν είναι το email το οποίο είναι του eGov, έτσι, δεν είναι σωστό, γιατί λέει Τανζανία κάτι. Και το δεύτερο είναι ότι εδώ στο link μας έχει ένα τεράστιο link, το οποίο φυσικά μας οδηγεί προφανώς κάπου, το οποίο να κατεβάσουμε κάποιο ιό και τα λοιπά στον υπολογιστή μας για να δημιουργηθεί το πρόβλημα. Θα μου πείτε τώρα, μια ερώτηση είναι γιατί αυτό το email δεν πήγε στα spam και ήρθε κατευθείαν ήρθε κατευθείαν στο λογαριασμό μας. Τις περισσότερες φορές όταν προσπαθούν να κάνουν κάποιο hacking, παίρνουν ένα καινούριο domain, ένα τελείως καινούριο domain, το οποίο το χρησιμοποιούν για αυτές τις περιπτώσεις. Μέχρι αυτό το domain να στείλει τα πρώτα κάποιες χιλιάδες μηνύματα, μέχρι αυτό το domain μέχρι αυτό το email να πάει στους αποδέκτες, οι αποδέκτες να πατήσουν spam, να ενημερωθεί ο αλγόριθμος της Google, οπότε να το αποδεχτεί η Google ως spam και να αρχίσει πλέον να το στέλνει στα spam, έτσι, ή να το απορρίψει τελείως, να το ακυρώσει, θα περάσει κάποιο χρονικό διάστημα. Οι πρώτοι που θα το λάβουν και θα την πατήσουν είναι αυτοί οι οποίοι φυσικά θα έχουν το πρόβλημα. Οπότε προσέχουμε πάρα πολύ. Δεν σημαίνει ότι επειδή λαμβάνουμε ένα email το οποίο έχει να κάνει στην περιγραφή του με κρατικές υπηρεσίες κτλ, ότι με κλειστά μάτια πάμε και πατάμε τα link, γιατί όπως είπαμε μπορεί να είναι καινούριο εντελώς, να μην έχει προλάβει να χαρακτηριστεί ακόμα από τους αλγόριθμους της Google, οπότε να μας έρθει κανονικά στο mailbox χωρίς να πάει στα spam. Αυτά, ελπίζω να μην το έχει πατήσει κάποιος. Καλή συνέχεια.